Χαίρετε φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Soundcore Motion 100. Ένα μικρό αλλά δυνατό φορητό ηχείο με την εγγύηση του ονόματος Soundcore. Πριν προχωρήσω στην αναλυτική παρουσίαση, να ευχαριστήσω το κατάστημα Cookie για την παραχώρηση του ηχείου, αλλά και για την έκπτωση 10% που προσφέρει στους φίλους του καναλιού μας για την αγορά του, συμπληρώνοντας τον κωδικό SmartUnboxers10 στην παραγγελία σας. Όλα τα απαραίτητα links θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Το Soundcore Motion 100, παρόλο που είναι ένα μικρό φορητό ηχείο, δεν έχει να ζηλέψει πολλά από τα μεγαλύτερα ηχεία της εταιρείας. Στερεοφωνικός ήχος από δύο full range drivers με ισχύ που φτάνει τα 20W. Η τεχνολογία Bass Up δίνει ακόμα μεγαλύτερη ένταση στα μπάσα και τα πρωτόκολλα Hi-Res Audio και LDAC φροντίζουν για έντονο ήχο με καθαρότητα. Επιπλέον, με τεχνολογία True Wireless Stereo μπορούμε να συνδέσουμε ταυτόχρονα μέχρι και 100 ηχεία. Φυσικά το Soundcore Motion 100 είναι αδιάβροχο με πιστοποίηση IPX7 και διαθέτει μεγάλη μπαταρία που δίνει στο ηχείο μέχρι και 12 ώρες χρήσης, ενώ σύμφωνα με τη Soundcore για την επαναφόρτιση του ηχείου χρειάζονται 5 ώρες, κάτι που μου έκανε μια μικρή αρνητική εντύπωση. Το Soundcore Motion 100, ειδικά σε αυτό το γαλάζιο χρώμα, είναι πάρα πολύ όμορφο. Ο σχεδιασμός Ink Splash δίνει μια ξεχωριστή πινελιά στο χρώμα. Με βάρος 650 γραμμάρια και το ενσωματωμένο λουράκι, το Motion 100 μπορεί να μεταφερθεί παντού πολύ εύκολα. Το Soundcore Motion 100 διαθέτει ένα συμπαγές και ανθεκτικό σχεδιασμό που το καθιστά ιδανικό για εξωτερικές δραστηριότητες και ταξίδια. Ο μεταλλικός σχεδιασμός του ηχείου έχει μελετηθεί έτσι ώστε να εξυπηρετεί τη μετάδοση του ήχου χωρίς να αλλοιώνεται η ποιότητα. Στο επάνω μέρος του ηχείου βρίσκονται τα κουμπιά ελέγχου και στο πλάι η προστατευόμενη υποδοχή Type-C. Στα περιεχόμενα της συσκευασίας περιλαμβάνονται επίσης καλώδιο φόρτισης Type-C και εχειρίδιο χρήσης. Από τα κουμπιά ελέγχουμε πλήρως το ηχείο. Με πάτημα 2 δευτερολέπτων του κουμπιού Bluetooth ενεργοποιείται η λειτουργία True Wireless Stereo. Το κουμπί Play Pause με 2 πατήματα πάει στο επόμενο τραγούδι και με 3 πάει στο προηγούμενο. Το κουμπί Bass Up, εκτός από την ενεργοποίηση της συγκεκριμένης λειτουργίας, κάνει και εναλλαγή στο Equalizer. Μέσω του Google Pair η σύνδεση με το ηχείο γίνεται αυτόματα με την ένδειξη στην οθόνη του tablet. Στην αρχική οθόνη της εφαρμογής Soundcore, η οποία είναι διαθέσιμη τόσο σε Android όσο και σε iOS, βλέπουμε το υπόλοιπο της μπαταρίας, μπορούμε να απενεργοποιήσουμε το ηχείο, να αυξομειώσουμε την ένταση, να κάνουμε έναρξη παύση της μουσικής και να αλλάξουμε το Equalizer μέσα από τις προεγκατεστημένες επιλογές. Φυσικά έχει και την επιλογή για προσωπικές ρυθμίσεις στο Equalizer. Στις ρυθμίσεις του ηχείου έχουμε την ενεργοποίηση του LDAC για πιο καθαρό ήχο, αλλά και τη ρύθμιση της έντασης του φωτισμού των κουμπιών που βοηθάει στη μεγαλύτερη διάρκεια της μπαταρίας. Το Soundcore Motion 100 αποδίδει εξαιρετικά. Ένταση και καθαρότητα χωρίς τριγμούς και αλλοιώσεις, ακόμα και στο υψηλότερο επίπεδο της έντασης. Ένταση που βλέπουμε πως φτάνει ακόμα και τα 100 dB από ένα τόσο μικρό ηχείο με μέγιστη ισχύ τα 20W. Ο συμπαγής σχεδιασμός του και η πολύ καλή ποιότητα κατασκευής βοηθάνε ώστε να μην παρουσιάζονται τριγμοί ακόμα και γύρω από το ηχείο, όπως στο γραφείο για παράδειγμα. Stop it. Get some help.
Σε βίντεο με διαλόγους δεν παρουσιάζεται καμία καθυστέρηση στη μεταφορά του ήχου. Nice. God, please, no! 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 Αυτό είναι λοιπόν το Soundcore Motion 100. Ένα αξιόπιστο και ισχυρό φορητό ηχείο που συνδυάζει εξαιρετική ποιότητα ήχου, ανθεκτικότητα και πολυάριθμες χρήσιμες λειτουργίες. Με την υψηλή αντοχή του στο νερό, τη μεγάλη διάρκεια μπαταρίας και τη δυνατότητα σύνδεσης με άλλες συσκευές, αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή για όσους αναζητούν ένα ποιοτικό ηχείο για όλες τις περιστάσεις. Με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, το Soundcore Motion 100 αποδεικνύεται μια ιδανική λύση για όσους θέλουν να απολαμβάνουν τη μουσική τους, όπου και αν βρίσκονται, χωρίς να θυσιάζουν την ποιότητα ή την αντοχή. Χαρακτηριστικά που συνδυάζονται με μια πολύ καλή τιμή και βοηθούν το Motion 100 να σταθεί επάξια απέναντι στον ανταγωνισμό. Προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ, τόσο εμφανισιακά όσο και σε απόδοση, και το μόνο βασικό αρνητικό που μπορώ να τονίσω είναι ο μεγάλος χρόνος που θέλει μια πλήρης επαναφόρτιση. Περιμένω όμως και τη δική σας γνώμη για το Soundcore Motion 100 στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, βρείτε μας στα social media, ακολουθήστε μας και ακολουθήστε τις εξελίξεις. Ευχαριστούμε πολύ. Don't move that booty.